Τα αντιβιωτικά είναι φάρμακα που χρησιμοποιούνται για τη θεραπεία και την πρόληψη βακτηριακών λοιμώξεων. Όταν χρησιμοποιούνται σωστά, μπορούν είτε να σκοτώσουν είτε να αναστείλουν την ανάπτυξη βακτηρίων που προκαλούν προβλήματα όπως λοιμώξεις στο αυτί, προβλήματα στο στομάχι και πολλά δερματικά προβλήματα. Διαφορετικοί τύποι αντιβιωτικών δρούν ενάντια σε διαφορετικούς τύπους βακτηρίων και ορισμένων τύπων παρασίτων. Οι γιατροί συνταγογραφούν ένα αντιβιωτικό ανάλογα με το συγκεκριμένο μικρόβιο, βακτήριο ή παράσιτο που προκαλεί τη μόλυνση. Ωστόσο, τα αντιβιωτικά δεν καταπολεμούν τις λοιμώξεις που προκαλούνται από ιούς όπως το κρυολόγημα, η γρίπη, οι περισσότεροι βήχες και ο πονόλαιμος. Επίσης, δεν δρούν κατά των μυκητιάσεων. Τα αντιβιωτικά είναι από τα φάρμακα που συνταγογραφούνται περισσότερο σήμερα. Αυτό είναι επικίνδυνο γιατί η υπερβολική και κακή χρήση αντιβιωτικών οδηγεί σε αντίσταση στα αντιβιωτικά. Επιπλέον, η υπερβολική χρήση αντιβιωτικών μπορεί να εξοντώσει τα φυσιολογικά αμυντικά βακτήρια που ζουν στο έντερο και να προκαλέσουν παρενέργειες όπως διάρρεια, ήπιες στομαχικές διαταραχές και ναυτία. Ο Ιπποκράτης είπε «Αφήστε την τροφή σας να είναι το φάρμακό σας και το φάρμακό σας να είναι η τροφή σας». Αυτό είναι τόσο αληθινό όσον αφορά την υπερβολική χρήση συνθετικών αντιβιωτικών όταν υπάρχουν πολλά φυσικά αντιβιωτικά που παρέχονται από τη φύση. Πολλά τρόφιμα λειτουργούν ως φυσικά αντιβιωτικά και είναι αποτελεσματικά στη θεραπεία πολλών προβλημάτων υγείας. Σε αντίθεση με τα μη συνταγογραφούμενα αντιβιωτικά, τα περισσότερα φυσικά αντιβιωτικά καταπολεμούν επίσης τις ιογενείς και μυκητιασικές λοιμώξεις. Επιπλέον, δεν σκοτώνουν τα καλά βακτήρια που απαιτούνται από το σώμα. Ωστόσο, αυτά τα φυσικά αντιβιωτικά από μόνα τους μπορεί να μην επαρκούν για τη θεραπεία σοβαρών λοιμώξεων. Για σοβαρές λοιμώξεις, όπως ο τύφος, η φυματίωση και άλλες, είναι καλύτερο να χρησιμοποιείτε αυτά τα φυσικά αντιβιωτικά ως συμπληρωματική θεραπεία μαζί με τα αντιβιωτικά που σας έχει συνταγογραφήσει ο γιατρός σας. Βεβαιωθείτε ότι έχετε ολοκληρώσει την πλήρη πορεία της θεραπείας σύμφωνα με τις οδηγίες του γιατρού σας. Διαφορετικά, μπορεί να οδηγήσει στην ανάπτυξη βακτηρίων και ακόμη και να τα κάνει να γίνουν ανθεκτικά στα φάρμακα με αποτέλεσμα πιο σοβαρές ασθένειες. Το σκόρδο είναι ένα φυσικό αντιβιωτικό με αντιμυκητιακές και αντιϊικές ιδιότητες. Μία μελέτη του 1999 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Microbes and Infection διαπίστωσε ότι οι ενώσεις θείου που είναι γνωστές ως αλυσίνη στο σκόρδο δρούν ως φυσικά αντιβιωτικά. Επιπλέον, το σκόρδο περιέχει μία σειρά από βιταμίνες, θρεπτικά συστατικά και μέταλλα που είναι ευεργετικά για τη συνολική ευεξία. Βοηθά επίσης να σκοτωθούν τα παράσιτα του εντέρου. Τρώτε 2 έως 3 ομές κελίδες σκόρδο με άδειο στομάχι καθημερινά. Επίσης, συμπεριλάβετε το σκόρδο στη μαγειρική σας. Προσοχή όμως, το σκόρδο μπορεί να προκαλέσει καούρα και να ερεθίσει το πεπτικό σύστημα. Μπορεί επίσης να αυξήσει τον κίνδυνο αιμορραγίας, ειδικά εάν καταναλώνεται σε μεγάλες ποσότητες ή χρησιμοποιείται σε μορφή συμπληρώματος. Περισσότερα για το σκόρδο μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Ο σύνδεσμος βρίσκεται από κάτω από τούτο το βίντεο. Οι βοτανοθεραπευτές θεωρούν το μέλι ως ένα από τα καλύτερα φυσικά αντιβιωτικά. Το μέλι έχει επίσης αντιμικροβιακές, αντιφλεγμονώδεις και αντισηπτικές ιδιότητες. Μία μελέτη του 2014 που παρουσιάστηκε σε μία συνάντηση της Αμερικανικής Χημικής Εταιρείας διαπίστωσε ότι το μέλι έχει την ικανότητα να καταπολεμά τις λοιμώξεις σε πολλαπλά επίπεδα, καθιστώντας πιο δύσκολο για τα βακτήρια να αναπτύξουν αντίσταση σε αυτό. Ο μοναδικός συνδυασμός του υπεροξιδίου του υδρογόνου, της οξύτητας, της οσμωτικής δράσης, της υψηλής συγκέντρωσης σακχάρου και των πολυφενολών βοηθούν στην εξόντωση των βακτηριακών κυττάρων. Για να έχετε το αντιβιωτικό όφελος του μελιού, χρησιμοποιείτε πάντα ομό βιολογικό μέλι. Το μέλι μανούκα είναι επίσης μια καλή επιλογή.
Για να ενισχύσετε το ανασωπητικό σας σύστημα, ανακατέψτε ίσες ποσότητες μελιού και κανέλας και καταναλώστε το μία φορά την ημέρα. Η προσθήκη μελιού σε τσάι, σμούθις και χυμούς είναι ένας άλλος εξαιρετικός τρόπος για να απολαύσετε τα ωφέλη για την υγεία. Στο κανάλι Mea Culpa υπάρχουν 2 ενδιαφέροντα βίντεο για το μέλι και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Σύμφωνα με μία μελέτη του 2001 από το Ιατρικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Georgetown, το έλαιο ρίγανης μπορεί να είναι μία αποτελεσματική θεραπεία κατά των ανθεκτικών στα φάρμακα βακτηρίων. Η καρβακρόλη, ένα χημικό συστατικό στο έλαιο ρίγανης, βοηθά στη μείωση της μόλυνσης τόσο αποτελεσματικά όσο τα παραδοσιακά αντιβιωτικά. Έχει επίσης αντιοξυδωτικές, αντισηπτικές, αντιϊκές, αντιμυκητιακές, αντιφλεγμονώδεις, αντιπαρασιτικές και αναλγητικές ιδιότητες. Για τη θεραπεία λοιμόξεων των ποδιών ή των νυχιών, προσθέστε μερικά κουταλάκια του γλυκού λάδι ρίγανης σε μια μπανιέρα γεμάτη ζεστό νερό. Μουλιάστε τα πόδια σας σε αυτό για λίγα λεπτά, καθημερινά, για μία εβδομάδα. Για παραρρινοκολπικές λοιμώξεις και άλλες λοιμώξεις του ανώτερου αναπνευστικού, ρίξτε μερικές σταγόνες από το λάδι ρίγανη σε μία κατσαρόλα με βραστό νερό και εισπνεύστε τον ατμό. Κάντε αυτό μία φορά την ημέρα μέχρι να απαλλαγείτε από τη μόλυνση. Αν σας ενδιαφέρει, μπορείτε να δείτε βίντεο για τη ρίγανη στο κανάλι Mea Culpa και όπως πάντα ο σχετικός σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Η φυσική αντιβιωτική δράση του εκχυλίσματος φύλλων ελιάς μπορεί να θεραπεύσει διαφορετικούς τύπους βακτηριακής λοίμωξης. Μία μελέτη του 2003 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Mycosis σημείωσε επίσης ότι τα φύλλα ελιάς έχουν καλό αντιμικροβιακό δυναμικό έναντι βακτηρίων και μυκήτων. Το εκχύλισμα φύλλων ελιάς έχει επίσης αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Επιπλέον παρουσιάζει ικανότητες δέσμευσης ελεύθερων ριζών. Μπορείτε να φτιάξετε εκχύλισμα φύλλων ελιάς για εξωτερική χρήση στο σπίτι. Βάλτε μια χούφτα ψιλοκομμένα φρέσκα φύλλα ελιάς σε ένα γυάλινο βάζο με καπάκι. Περιχύνετε με βότκα τα φύλλα μέχρι να καλυφθούν εντελώς. Κλείστε το καπάκι και κρατήστε το βάζο σε σκοτεινό μέρος για 4 έως 5 εβδομάδες. Χρησιμοποιώντας ένα πανί, στραγγίστε το υγρό σε ένα άλλο γυάλινο βάζο και το σπιτικό σας εκχύλισμα φύλλων ελιάς είναι έτοιμο για χρήση. Στην Αγιουρβέδα και την Κινεζική ιατρική, οι αντιβιωτικές ιδιότητες του κουρκουμά χρησιμοποιούνται για να βοηθήσουν στην καταστροφή βακτηρίων που προκαλούν ασθένειες και να προάγουν την φυσική άμυνα του οργανισμού. Επιπλέον, βοηθά στην πρόληψη βακτηριακών λοιμόξεων σε πληγές. Σύμφωνα με μία μελέτη του 2009 που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Antimicrobial Agents and Chemotherapy, η αντιμικροβιακή δράση της κουρκουμίνης έναντι του ελικοβακτηριδίου του πυλωρού έδειξε θετικά αποτελέσματα. Η κουρκουμίνη είναι το ενεργό συστατικό του κουρκουμά. Αναμίξτε μία κουταλιά σούπας σκόνη κουρκουμά και 5 έως 6 κουταλιές σούπας μέλι. Αποθηκεύστε το σε αεροστεγές βάζο. Πίνετε μισό κουταλάκι του γλυκού από αυτό το μείγμα 2 φορές την ημέρα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τον κουρκουμά, ρίξτε μια ματιά στα 2 σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa. Οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Η φυσική αντιβιωτική ιδιότητα της πιπερόριζας βοηθά στην πρόληψη και τη θεραπεία πολλών προβλημάτων υγείας που προκαλούνται από βακτήρια. Η φρέσκια πιπερόριζα έχει αντιβιωτική δράση κατά των παθογόνων που μεταδίδονται από τα τρόφιμα όπως η σαλμονέλα. Έχει επίσης αντιβακτηριδιακή δράση στις λοιμώξεις του αναπνευστικού και του περιοδοντικού συστήματος. Το τσάι πιπερόριζας είναι ένα εξαιρετικό προληπτικό μέτρο κατά των βακτηριακών λοιμόξεων. Για να φτιάξετε το τσάι, δείτε το σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa, καθώς και ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο για την πιπερόριζα, μιας και σε αυτό αναφέρονται όλες οι ωφέλιμες χρήσεις του βοτάνου για την ομορφιά και την υγεία.
Όσο για τους συνδέσμους, θα τους βρείτε όπως πάντα κάτω από τούτο το βίντεο. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο, υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.